Το 2008 δέχτηκε δολοφονική επίθεση με βιτριόλι εξαιτίας της συνδικαλιστικής μου δράσης. Γιατί ήθελα εργαζόμενοι να έχουν τη στήριξη, ήθελα εργαζόμενοι να έχουν τα εργασιακά τους δικαιώματα. Δεν έκανα κάτι περίεργο και κακό. Ήμουν γραμματέα του σωματείου και τους βόηταγα. Αυτό δεν αρέσει στους εργοδότες. Και δέχτηκα την επίθεση. Όμως, αντί να κλείσουν το στόμα μου και να σταματήσουν τη δράση, ξεσηκώθηκε όλη η Ελλάδα. Βοήθησαν και εμένα εγώ να συνεχίζω τη δράση μου, αφού συνήλθα, και συνεχίζω ένας αγώνας έως να ολοκληρώσω. Γι' αυτό όποιος εργάζεται πρέπει να είναι οπωσδήποτε οργανωμένος σε σωματείο. Γιατί κανένας δεν θα του δώσει έτοιμα τα δικαιώματά τους. Πρέπει να παλέψουμε για κάθε δικαιώμα και σκεφτείτε, αφού η εργοδοσία φοβάται από μια γυναίκα μόνο, πόσο θα φοβηθεί αν ξεσηκωθεί ολόκληρος κλάδος και ολόκληρος λαός. Τώρα γιατί με το ΚΚΕ? Το ΚΚΕ δεν διαχωρίζει μετανάστες και Έλληνες. Είναι δίπλα σε κάθε εργαζόμενο. Είναι δίπλα σε όλα τα προβλήματα της κοινωνίας. Γι' αυτό μπορούμε να έχουμε ένα πιο δυνατό κίνημα και πιο δυνατά συνδικάτα να μπορούν να παλέψουν για κάθε εργαζόμενο στις επόμενες ευρωεκλογές, να στηρίξουμε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και να είμαστε όλοι πιο δυνατοί.